Το πιο ονομαστό βλαχοχώρι της βόρειας περιοχής των Ιωαννίνων είναι χωρίς αμφιβολία αυτό που βρίσκεται χτισμένο στους πρόποδες του βουνού Νεμέρτσικα, ανάμεσα σε δύο μεγάλες φυσικές οδικές αρτηρίες που ενώνουν την Αλβανία με την Ελλάδα. Μια αριστερή παράκαμψη, καμιά 20 χιλιόμετρα πριν την Κόνιτσα, πάνω στο δρόμο που την ενώνει με τα Γιάννενα, οδηγεί μετά από 12 χιλιόμετρα στο μεγαλύτερο και πλουσιότερο χωριό του Πογονίου, στο Κεφαλόβρυσο. Η κάτοικοι του αποκλειστικά βλάχοι, η ίδρυσή του σχετικά νέα, η ιστορία του όμως αρκετά μεγάλη για να μας δείξει τις μακριές περιπλανήσεις και τις περιπέτειες ενός κομματιού της βλάχικης φυλής των καλύτερων βοσκών της Βαλκανικής, των ανθρώπων αυτών που η καταγωγή τους μένει ακόμα μέχρι και σήμερα ανεξιχνίαστη. Το Κεφαλόβρυσο, η Μετζιτιέ όπως ήταν το πρώτο του όνομα, χρωστάει την ίδρυσή του στο Σουλτάνο Αιτζίτ, ο οποίος θέλοντας να τακτοποιήσει φορολογικά και στρατολογικά όλους τους πλανόδιους πληθυσμούς της αυτοκρατορίας του, τους ανάγκασε να ιδρύσουν μόνοι τους τόπους κατοικίας. Έτσι, γύρω στο 1840 ιδρύεται το Μετζιτιέ, οικισμός περισσότερο παρά χωριό, με το όνομά του θύμιση στον άνθρωπο που το επέβαλε να υπάρχει. Ο πληθυσμός του Μετζιτιέ αποτελούνταν από αρβανιτόβλαχους που στέριωσαν εδώ καταφάρες. Στην αρχή αυτούς τους βλάχους τους έλεγαν φρασεριώτες ή κολονιάτες, γιατί κατάγονταν από τη Φράσερη και την κολόνια της Βόρειου Υπήρου. Σιγά σιγά όμως, καθώς όλο και περισσότερες οικογένειες έρχονταν εδώ από όλα τα μέρη της Υπήρου και της Αλβανίας, τα ονόματα αυτά πέρασαν στη Λύθη. Ομότια είστε μοϊρεμένοι, ομότια είστε μοϊρεμένοι, όλη Ελλάδου και
Όλε λε τουσίε πιάμω όλα ένα τσίκμο Σταθμό στην ιστορία του Κεφαλόβρυσσου αποτελεί η επανάσταση του Λικουρσίου της επαρχίας Δελβίνου κατά το 1878. Τότε οι κεφαλοβρυσιώτες, με αρχηγό τον τότε πρόκριτο του οικισμού Νάσιο Πίνα, ενώθηκαν με τους επαναστάτες και πολέμησαν κατά των Τούρκων. Τον Ιούλιο του ίδιου χρόνου, οι Τούρκοι κατέπνιξαν την επανάσταση και έσφαξαν ανελαίητα τους περισσότερους αγωνιστές. Όσοι γλίτωσαν, πέρασαν απέναντι, στην Κέρκυρα, αφήνοντας πίσω τους, εκτός από τα θύματα, χιλιάδες εγωπρόβατα που αποτελούσαν το βιό τους.
Η κλειστή πατριαρχική κοινωνία, τα αυστηρά βλάχικα ήθη και η πατρογονική καθαρότητα της φυλής οδήγησαν για πολλά χρόνια το Κεφαλόβρυσο και συνέβαλαν κατά πολύ στη σημερινή μορφή του χωριού. Το 1924 το όνομα αλλάζει. Το Μετζιτιέ γίνεται Κεφαλόβρυσο, προσδιοριστικό του τόπου που βρίσκεται ο περιτριγισμένος με άφθονα νερά οικισμός. Τίποτα όμως άλλο δεν αλλάζει εκτός από το όνομα. Οι γάμοι συνεχίζουν να γίνονται με συμφωνίες γονέων. Οι αραβώνες όταν ακόμη τα παιδιά είναι μωρά στις κούνιες. Επιμιξίες με τους μη βλάχους είναι απαγορευμένες. Το Κεφαλόβρυσο ζει με τους δικούς του νόμους.
στα χρόνια της μεγάλης ακμής για το κεφαλόβρυσο λίγο πριν από το 1940, τότε που 80.000 πρόβατα βόσκουνε στο παχύ χορτάρι της περιοχής. Το κακό όμως παραμονεύει την ευτυχία των ανθρώπων. Ο Μεγάλος Πόλεμος φτάνει και εδώ και στις 10 Ιουλίου του 1943 το κεφαλόβρυσο πληρώνει και αυτό το φόρο αίματος στον αγώνα για τη λευτεριά. Οι Γερμανοί συλλαμβάνουν 18 άνδρες του χωριού και μαζί με 10 άλλους συντοπίτες από τα γύρω χωριά τους κλείνουν σε ένα σπίτι και τους καίνε ζωντανούς με το πρόσχημα ότι έκρυβαν αντάρτες. Η τραγική αυτή ιστορία αποτέλεσε το έναυσμα για τη δημιουργία του τελευταίου ίσως μέχρι σήμερα δημοτικού τραγουδιού στη βλάχικη γλώσσα, τραγουδιού όμως που είναι πολύ γνωστό σε όλους τους βλάχους της Ελλάδας και που δεν είναι άλλο από το «Μιτζιτέι βρούτε». «Μιτζικέ αγαπημένε, που ήσουν μια χαρά, όχ όχ καημένε κόσμε. Πολλά αεροπλάνα τον ήλιο μας οπάσαν, τα χωριά μας τα χαλάσαν και τα χωράφια μας τα κάψανε». Με τα πολεμικά, οι καλύπες μεταβάλλονται σιγά σιγά σε σπίτια. Η φτώχεια που μαστίζει την Ελλάδα βρίσκει διέξοδο στον ξενιτεμό. Έτσι, οι κεφαλοβρυσιώτες μεταναστεύουν στη Γερμανία σε τέτοιο ποσοστό που να μην υπάρχει οικογένεια σήμερα στο Κεφαλόβρυσο, από την οποία ένα τουλάχιστον μέλος να μην έχει εργαστεί στη χώρα αυτή. Σε μια μόνο μέρα, οι απλοί βοσκοί του κάμπου μετατρέπονται σε βιομηχανικούς εργάτες. Τα νερά και η σιγαλιά του λιβαδιού δίνουν τη θέση τους στις ειρήνες και τη βουή των εργοστασίων.
τα βάσανα και τις πίκρες της ξενιτιάς, οι βλάχοι του Κεφαλόβρυσσου, αξιέπαινοι, γύρισαν και έφτιαξαν τα σπίτια στο χωριό τους. Το οργάνωσαν σύμφωνα με τα πιο αναπτυγμένα πρότυπα και το έκαναν άνετο και πλούσιο. Ποτέ όμως δεν ξέχασαν τη λαϊκή τους κληρονομιά. Ο έξω τρόπος ζωής δεν τους επηρέασε. Δεν τους έκανε να λησμονήσουν τις συνήθειες και τα έθιμα της φυλής τους. Με την πρώτη ευκαιρία, γέροι και νέοι αρχίζουν τα πρώτα βλάχικα τραγούδια και τους χορούς. Αυτά που κάποτε τ' άκουγε και τα βλέπε μόνο η απεραντοσύνη των βουνών και το απλωμένο στον κάμπο κοπάδι. Sembetati prezu mari, ai di treciune, cenike mari, ababa, bo, ai di la stipate un finico. Ajde da delaje morciraca. Ajde cari moj, dela tregušu, ajde trečica, valipi bučku, bo, ababa, ajde da delaje morciraca. Κυρούκα με το χαρίνο σου, θα χάνατε.